Ο εγκέφαλος δεν έχει δυνατότητα να ζήσει πολλή ώρα. Πρακτικά ουσιαστικά υπάρχουν σκάλες, δηλαδή υπάρχουν σκορ τα οποία κοιτάμε. Τις κόρες των οφθαλμών που είναι τα μάτια. Οι κόρες των οφθαλμών είναι το παράθυρό μας μέσα στον εγκέφαλο. Η αντίδρασή τους στο φως ή η μη αντίδρασή τους θα μας πει κατευθείαν αν αυτός ο άνθρωπος θα επιβιώσει ή αν θα είναι, ξέρω εγώ, εγκεφαλικά νεκρός ή αν θα πεθάνει κιόλας. Καλώς ήρθατε στο Vital Talks Podcast. Μαζί με εξειδικευμένους επαγγελματίες θα εξερευνήσουμε τα κρυφά μονοπάτια της υγείας, ξεδιαλύνοντας μύθους και αποκαλύπτοντας αλήθειες για τη σωματική και ψυχική μας αρμονία. Θα δούμε πώς ο καθημερινός τρόπος ζωής διαμορφώνει την ευεξία μας και θα ανακαλύψουμε πρακτικά εργαλεία που μπορούν να μας οδηγήσουν σε μια πιο πλήρη και ισορροπημένη ύπαρξη. Είμαι ο Δημήτρης Κανώνης και αυτό είναι το Vital Talks Podcast. Ένα ταξίδι γνώσης, επίγνωσης και προσωπικής εξέλιξης. Καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο που θα μας κάνει να σκεφτούμε διπλά πριν πατήσουμε γκάζι και ίσως να σώσει μια ζωή. Σήμερα φιλοξενούμε τον διδάκτορα ιατρό Κρασουδάκη Αντώνιο, διευθυντή της νευροχειρουργικής κλινικής του Γενικού Νοσοκομείου Χανίων, με σπουδές στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και εξειδίκευση στην Πανεπιστημιακή Κλινική της Κολωνίας, στη λειτουργική νευροχειρουργική και το χρόνιο πόνο. Είναι πρόεδρος της Ιατρικής Εταιρείας Ιατρών Χανίων, αντιπρόεδρος και μέλος του ΔΣ του Ιατρικού Συλλόγου Χανίων, εκπρόσωπος στον Πανελλήνιο Ιατρικό Σύλλογο και πρωτοπόρος στις καμπάνιες πρόληψης τροχαίων με εκατοντάδες διαλέξεις σε σχολεία του νομού. Ένας νευροχειρουργός που συνδυάζει επιστήμη με κοινωνική δράση σε κάθε του βήμα. Τι συμβαίνει άραγε μέσα μας όταν γίνει τροχαίο, ποιες οι κρυφές βλάβες στον εγκέφαλο και τη σπονδυλική στήλη, πώς η πρόληψη σώζει. Πραγματικές ιστορίες από την κλινική του εμπειρία και συμβουλές για όλους μας στον δρόμο. Καλωσορίζουμε σήμερα τον κύριο Κρασουδάκη Αντώνιο. Είναι μεγάλη τιμή που σας έχουμε κοντά μας. Ως νευροχειρουργός σήμερα νομίζω είσαστε ο πλέον κατάλληλος να μας δώσετε να καταλάβουμε και εμάς όλο αυτό που συμβαίνει στις μέρες μας, που υπάρχει και ένας διαφορετικού είδους πόλεμος με δρόμους αιματοβαμμένους. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Με μεγάλη χαρά δέχτηκα. Να είστε καλά, ελπίζω μέσα από τη συζήτησή μας να μπορέσουμε να εμπνεύσουμε σήμερα. Νομίζω μετράμε 25 πλέον χρόνια σαν διευθυντής της νευροχειρουργικής του Γενικού Νοσοκομείου Χανίων. Σαν διευθυντής λιγότερα, σαν γιατρός του εσύ. Σαν γιατρός του εσύ. Φαντάζομαι έχουν δει πάρα πολλά τα μάτια σας. Φαντάζομαι με ένα στατιστικό θα μπορούσατε να μας το πείτε. Να μας πείτε πόσα περιστατικά βλέπετε μηνιαίως, για παράδειγμα. Ναι, αυτό καμιά φορά, αν και δεν μ' αρέσουν πολύ τα νούμερα, γιατί τα στατιστικά καμιά φορά κρύβουν την πραγματικότητα, με την έννοια ότι όταν λέμε ότι έχουμε, ας πούμε, 600 νεκρούς ετησίως στην Ελλάδα, που είναι πάρα πολύ για μια πολιτισμένη χώρα, είναι ο καθένας ένας συγκεκριμένος άνθρωπος. Σωστά. Έτσι, οπότε το σύνθημα, το προσωπικό μου δηλαδή, και γι' αυτό είμαι και εδώ σήμερα και όλα τα χρόνια που κάνω αυτή τη δουλειά, λέγεται και ένας να γλιτώσει είναι κέρδος. Πολύ σωστά. Και με αυτή την έννοια, ναι, θα μπορούσα να πω ότι νοσηλεύουμε 2 με 3 το μήνα τραυματίες από τροχαία, αν και υπάρχουν και άλλοι από άλλες κακώσεις στην νευροχειρουργική κλινική, αλλά είναι και άλλες ειδικότητες οι οποίες εμπλέκονται, πολυτραυματίες, στην εντατική, στο ορθοπαιδικό, στις χειρουργικές κλινικές, στη θωρακοχειρουργική. Είναι πολλοί. Στα Χανιά γίνονται πάρα πολλά τροχαία δυστυχήματα ετησίως. Νομίζω σε όλη την Ελλάδα υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Δεν ξέρω αν... Είναι μερικές περιοχές που έχουν λίγο την πρωτοκαθεδρία. Τα Χανιά ήταν ανέκαθεν μια περιφέρεια που είχε πάρα πολλά τροχαία συμβάντα, ανεξαρτήτως των θανατηφόρων και των τραυματισμών. Είχε μεγάλο αριθμό συμβαμάτων σε σχέση με τα κυκλοφορούντα αυτοκίνητα και με τον πληθυσμό της. Ήταν από τις πρώτες περιφέρειες της χώρας. Αυτό δείχνανε τα στοιχεία, τα στατιστικά, τα τελευταία 20 χρόνια που ασχολούμαι με αυτό, γιατί από τις πρώτες τους πρώτα χρόνια, εν πάση περιπτώσει, που ξεκίνησε τα Χανιά σαν ειδικός, η λογική ήταν να προλάβουμε. Είχα την τύχη να έχω τον διευθυντή, τον Γιώργο τον Αρχοντάκη, τότε, ο οποίος ήταν και πολύ ευαισθητοποιημένος
σε αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι. Δεν ξεχνώ την καμπάνια του 2004, όπου φτιάξαμε αφίσες που είχαν τίτλο «Αυτοί μπορούν να ξαναχρησιμοποιηθούν, εσύ όχι», και αφήσαμε mannequins, αυτές τις κούκλες που χρησιμοποιούν στα crash test, και κάναμε αφισοκόλληση στα μπαρ, στα Χανιά. Ο διευθυντής κλινικής, οι γιατροί, κατεβήκαμε κάτω και αφισοκολλήσαμε. Ή ξέρω εγώ, μοιράζαμε φυλάδια στην αγορά, εμείς οι γιατροί. Έτσι ξεκινήσαμε, κάναμε διάφορα τέτοια. Σιγά σιγά μας μάθανε και τα σχολιά και πηγαίνω σε σχολεία εδώ και 20 χρόνια, κάθε χρόνο, εθελοντικά. Ξέρουν πια οι εκπαιδευτικοί ότι μπορώ να κάνω αυτό το πράγμα και είναι κάτι που μου αρέσει κιόλας. Ισχύει όλα αυτά τα χρόνια ότι το ποσοστό 18-25 είναι αυτό που έχει τη μεγαλύτερη τριπλάσια, θα λέγαμε, θνησιμότητα? Είναι η πρώτη αιτία θανάτου σε αυτές τις ηλικίες, είναι τα τροχαία δυστυχήματα, και οι κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις είναι περίπου το 80% των θανατηφόρων τροχαίων. Δηλαδή περισσότεροι πάνω από κρανιοεγκεφαλική κάκωση. Είναι η πρώτη αιτία θανάτου σε αυτές τις ηλικίες. Και στις μικρότερες πλέον έχει αρχίσει και γίνεται και αυτό, γιατί έχουμε πλέον και μικρότερα παιδιά που σκοτώνονται, και είναι ποδήλατα, πατίνια, είναι πράγματα μέσα που μπαίνουν στην κυκλοφορία, και δεν είναι η κοινωνία και οι δρόμοι μας και η κυκλοφοριακή αγωγή που έχουμε, δεν είναι προετοιμασμένοι γι' αυτό. Ειδικά αυτό με τα πατίνια, αυτό με τα πατίνια είναι πάρα πολύ σοβαρό, πολύ μεγάλο πρόβλημα. Διότι έχουν μερικά χαρακτηριστικά τα πατίνια. Είναι αθόρυβα. Τα παίρνουν μικρές ηλικίες και τα χρησιμοποιούν, και είναι άτομα τα οποία δεν έχουν εκπαιδευτεί ποτέ στην κυκλοφοριακή αγωγή. Δεν και ξέρουν νομίζω τα σήματα. Σου δημιουργεί και μια αίσθηση στο πατίνι ότι είσαι κάτι ανάμεσα σε πεζός και σε οδηγός. Οπότε όποτε σε βολεύει, επιλέγεις σε ποια κατηγορία θα είσαι. Ναι, ωστόσο και με αυτά μπορείς να πέσεις. Σωστά. Δεν σε βλέπουνε. Δεν περνάς στις γωνίες, έχουν γίνει πολύ σοβαρά δυστυχήματα με πατίνια. Και στα Χανιά το καλοκαίρι είχαμε 3 παιδιά με πολύ σοβαρά δυστυχήματα με κράνιο εγκεφαλική κάκωση. Ένα το χειρουργήσαμε και όλες στείλαμε στο Ηράκλειο, και άλλα 2 με σοβαρές κακώσεις. Δεν φαίνονται τα πατίνια, και το κακό είναι ότι κυκλοφορούν ανεξέλεγκτα. Δηλαδή οποιοσδήποτε μπορεί να πάει να πάρει ένα πατίνι, να το δώσει στο παιδί του και να το βγάλει στο δρόμο. Σωστά. Κάπου πρέπει να μπει Έχει γίνει νομοθεσία, αλλά δεν αρκεί. Μάλιστα. Στα τόσα χρόνια εμπειρία σας, έχετε χειρουργήσει νομίζω πάρα πολλά περιστατικά. Ναι. Θέλω να μου πείτε μια περίπτωση που θυμάστε έτσι σαν την πιο δραματική περίπτωση που έχετε δει. Δραματική με την έννοια του κακού ή με την έννοια του αυτό που σε ακουμπάει πιο πολύ? Αυτό, ότι σας ακούμπησε περισσότερο. Αυτό που με ακούμπησε πιο πολύ απ' όλα ήταν ότι βρέθηκα να χειρουργώ ένα καλό μου φίλο. Μια νύχτα άσχημη, όπου χτύπησε με τη μοτοσικλέτα του αυτός, και βρέθηκα στο χειρουργείο να βγάζω 2 επισκληρίδια αιματώματα από ένα συμμαθητή μου και αγαπημένο μου φίλο. Αυτό είναι κάτι από τα πιο... Πολύ δύσκολο. Ναι, συγκλονιστικά. Αλλά είναι πάρα πολλά τα περιστατικά. Δηλαδή εμείς οι νευροχειρουργοί έχουμε αυτό που λένε το job satisfaction, που έχουν άλλες ειδικότητες. Δεν είναι τόσο συνεχές σε εμάς, γιατί έχουμε ανθρώπους που έχουν απώλειες, δηλαδή και κόσμο χάνουμε που δεν μπορεί να σωθεί, και ανθρώπους που σώζουμε, μπορεί να κάνουμε μια υπέροχη εγχείρηση τεχνικά, να είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από τη δικιά μας το skill, αλλά ο άνθρωπος να μείνει με προβλήματα, γιατί ο νευρικός ιστός δεν αναγεννάται, δεν διορθώνεται, δεν ράβεται. Αν καταστραφεί ένα κομμάτι του εγκεφάλου, τελείωσε. Εκεί μένει μια πληγή, μια ουλή, κάποιο μέρος που δεν λειτουργεί ή κάποιο μέρος που δεν υπολειτουργεί. Και βγαίνεις στον δρόμο και βλέπεις αυτούς τους ανθρώπους, ή έρχονται και τους ξαναβλέπεις. Και δεν είναι αυτό που, ξέρεις, έκανες μια πολύ ωραία επέμβαση,
ορθοπαιδική, ας πούμε, έφτιαξε ένα κάταγμα, τον βλέπεις τον άλλο και πετάει. Ή να του έχεις βγάλει μια σκολικοειδίτιδα ή μια κύλη να τον σε εσάς είναι τελείως διαφορετικό το. Σε εμάς είναι άλλο πράγμα, είναι αυτό που κάνεις. Εντάξει, ωραία, έχεις μια τεράστια ικανοποίηση όταν σώνεις μια ζωή, είναι κάτι που δεν μετριέται, δεν μπαίνει στο ζύγι δηλαδή. Ή μπορεί κιόλας να ισορροπεί, να κάνει το balance. Γιατί αλλιώς δεν την κάναμε αυτή την ειδικότητα. Είναι μαγική ειδικότητα η νευροχειρουργική. Μαγική ειδικότητα και μαγικό το ότι μέσα σε 30 δευτερόλεπτα πρέπει να αποφασίσετε αν το περιστατικό που έχετε απέναντί σας θα μπορέσει να έχει πιθανότητες για να ζήσει. Ναι, αυτό είναι ένα ισχυρό κομμάτι της ειδικότητας. Ο εγκέφαλος δεν έχει δυνατότητα να ζήσει πολλή ώρα χωρίς οξυγόνο. Τι βλέπετε σε αυτές τις περιπτώσεις που μπορείτε να το... Εκεί πρακτικά ουσιαστικά υπάρχουν σκάλες, δηλαδή υπάρχουν σκορ τα οποία κοιτάμε. Τις κόρες των οφθαλμών που είναι τα μάτια. Οι κόρες των οφθαλμών είναι το παράθυρό μας μέσα στον εγκέφαλο. Η αντίδρασή τους στο φως ή η μη αντίδρασή τους θα μας πει κατευθείαν αν αυτός ο άνθρωπος θα επιβιώσει ή αν θα είναι, ξέρω εγώ, εγκεφαλικά νεκρός ή αν θα πεθάνει κιόλας. Αυτό το βλέπεις κατευθείαν, δηλαδή είναι στην αρχή της εξέτασης, και το βάθος του κόμματος, δηλαδή σε πόσο βαθιά. Υπάρχουν σκορ τα οποία μετράνε, που είναι το Glasgow Coma Scale, που είναι ένα σκορ που μετράει σε τι βάθος κόμματος βρίσκεται αυτός που έχεις μπροστά σου, όπου στατιστικά από το 3 ως το 5 που είναι το χαμηλότερο σκορ που μπορεί να πάρει κάποιος, εκεί το outcome, δηλαδή το αποτέλεσμα, είναι πάντα κακό, δηλαδή ένα 95 με 99% είναι τραγικό, η φυτική κατάσταση ή ο θάνατος στις πιο πολλές περιπτώσεις. Οπότε λίγο πολύ έχεις από πριν να πεις κάτι, αλλά αρχικά παλεύεις για τη ζωή. Παρ' όλα αυτά το προσπαθείτε. Αρχικά προσπαθείς για τη ζωή άμεσα, μετά για την επιβίωση τις επόμενες μέρες, και το τελευταίο που έρχεται είναι η λειτουργική και αξιοπρεπή ζωή, γιατί δεν ξέρουμε ποτέ. Έχει και μια πλαστικότητα ο εγκέφαλος, και αυτό είναι το αισιόδοξο κομμάτι, γιατί μπορείς να δεις κάποιον, ας πούμε, παλιά λέγανε ότι μας λέγανε στα παλιά βιβλία ότι ό,τι γίνει στο χρόνο πάνω είναι μόνιμο. Ναι. Αυτό δεν ισχύει πια. Έχουμε δει βλάβες να αποκαθίστανται μετά από 2, 4, 5 χρόνια, αλλά με πολύ καλή φροντίδα και στοχευμένη στην αποκατάσταση. Εκεί είναι ένα άλλο τεράστιο κομμάτι που άπτεται της νευροχειρουργικής. Ναι, είναι γιατί υπάρχουν πλέον και δυνατότητες. Έχουμε τρόπο με την απεικόνιση, τις καινούριες μεθόδους απεικόνισης, να απεικονίσουμε λειτουργία. Οπότε με αυτή την έννοια μπορείς να δεις διεγέρσεις εγκεφάλου. Λειτουργία καταρχάς, για να ξέρεις που να στοχεύσεις. Ναι. Δηλαδή η τεχνολογία είναι υπέρ αυτών των ανθρώπων. Παλιά είχαμε τους ανατομικούς χάρτες και λέγαμε εκείνη η βλάβη θα έχει αυτά. Τα έχει, μπορεί στην αρχή, μπορεί να τα έχει. Εκείνο το μαγικό είναι στη λειτουργική απεικόνιση, ότι ξέραμε λοιπόν ότι η ομιλία είναι εδώ αριστερά, στον κρόταφο, στην περιοχή του Μπροκά. Αυτή το μέρος που μας κάνει να μιλάμε. Όταν όμως η τεχνολογία έδειξε λειτουργική απεικόνιση, όταν μιλάει κάποιος φωτίζουν πάρα πολλές περιοχές στον εγκέφαλο. Δεν είναι μόνο ο Μπρόκα που απεικονίζεται να μιλά. Άρα μιλάμε και με άλλες περιοχές του εγκεφάλου μας. Σωστά. Οπότε αν έχεις μια κάκωση εκεί στον Μπρόκα, θα έλεγες ότι αυτός δεν θα ξαναμιλήσει, όμως αυτός ξαναμιλά. Ή μπορείς να διαγείρεις πλέον. Μπορείς να φυτεύεις ηλεκτρόδια στον εγκέφαλο, να κάνεις ηλεκτρική διέγερση. Μπορείς να πηγαίνεις σε πυρήνες του εγκεφάλου και να τους διαγείρεις, όχι να τους καταστρέφεις πια. Αυτό είναι κομμάτι της functional, της λειτουργικής νευροχειρουργικής, που είναι άλλο μαγικό τμήμα της νευροχειρουργικής, από τα πιο
εντυπωσιακά και τα πιο υποσχόμενα κιόλας. Και πολλά άλλα. Στοχευμένες θεραπείες, ανοσοθεραπείες, εμφυτεύματα, πια είναι όλα στην έρευνα. Δεν είναι τελείως αναπτυγμένα. Μεταμοσχεύσεις εγκεφάλου δεν θα δούμε μάλλον, αλλά θα δούμε άλλα πράγματα, δηλαδή μια σύζευξη του ανθρώπου και της μηχανής. Αυτό θα το δούμε μάλλον. Ναι. Νομίζω είναι ήδη σε κάποια στάδια, περισσότερο στο κομμάτι το ορθοπαιδικό, με τα προσθετικά μέρη. Ναι, αυτό έχει ξεκινήσει, αλλά στο νευρικό ιστό για την ώρα δεν έχουμε. Νομίζω κάτι. αυτό θα είναι το τελευταίο. Θα είναι από τα τελευταία. Ναι. Μάλιστα. Αλλά είναι υποσχόμενα. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει με αυτή την προοπτική να χαλάμε το κεντρικό νευρικό μας και να λέμε. Γιατί τώρα μιλάμε αισιόδοξα, αλλά το όλο ζήτημα είναι να μην φτάσουμε εκεί. Αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι αυτό που είπατε, τα 30 δευτερόλεπτα που θα κρίνουν εκείνη την ώρα αν εσύ θα ζήσεις ή θα είσαι μισερός. Σωστά. Ή θα πεθάνεις. Εσάς πώς σας επηρεάζει, σαν νευροχειρουργό, πώς σας επηρεάζει όλο αυτό? Δηλαδή, μας είπατε πριν ότι έτυχε να χειρουργήσετε ένα καλό σας φίλο. Ναι. Ακόμα πιο δύσκολο από έναν απλό ασθενή, αλλά φαντάζομαι και στον απλό ασθενή θα νιώθετε εκείνη τη στιγμή γιατί γίνεται αυτό. Δηλαδή, παρόλο που η ειδικότητά σας σαν ιατρική είναι μια ειδικότητα πάρα πολύ ιδιαίτερη και φαντάζομαι σας αρέσει για να το κάνετε. Ναι. Και αυτό θα ξανά έκανα και αν ξαναξεκινούσε τη σταδία. Παρ' όλα αυτά όμως έχει να κάνει με κάτι το οποίο είναι τόσο τραγικό. Δηλαδή πρέπει να επέμβει σε μια τραγική κατάσταση εκείνη τη στιγμή. Πώς νιώθετε? Στην αρχή από την αρχή δεν έδινα στον εαυτό μου περιθώρια να σοκαριστεί. Έτσι, μπορεί να φαινόμουν σε κάποιους ανθρώπους παγωμένος, ψυχρός εκτελεστής και το έχω ακούσει και αυτό. Αλλά αυτό είναι μια δική μου άμυνα για να προσπαθώ να κάνω τη δουλειά μου απερίσπαστα. Να μην αφήνω ούτε το συναίσθημα, ούτε το πανικό ή τον τρόμο να κυριαρχεί. Γιατί δεν υπάρχουν περιθώρια. Δεν δίνει περιθώρια ο εγκέφαλος να καθυστερήσεις. Από εκεί και μετά μην νομίζεις. Κάθε φορά είναι σαν να είναι η πρώτη φορά. Και πας στο σπίτι και έχεις τη δαγκάνα, κάτι σε δαγκάνει. Ναι. Και σήμερα είμαι έτσι, από χτες. Αλλά δεν είναι αυτό της ώρας να το συζητήσουμε. Δεν είναι πράγματα που δεν τα μαζεύονται σιγά σιγά. Δεν ξέρω. Θα φανεί στο τέλος, στη σύνταξη. Αυτός που έχει το δυστύχημα που ουσιαστικά είναι αυτός που είναι στο τροχαίο, το θύμα, πώς νιώθει? Δεν ξέρω αν μπορούμε να το πούμε εμείς αυτό. Δηλαδή, ένα χτύπημα στον εγκέφαλο θα μπορούσε να χαρακτηριστεί σαν μια γροθιά ενός μποξέρ? Πολλές φορές η δυναμική είναι πολύ μεγαλύτερη. Ο άνθρωπος είναι κατασκευασμένος για να περπατάει με περίπου 2,5 χιλιόμετρα την ώρα. Αυτό είναι το σώμα μας, είναι φτιαγμένο για να δέχεται τέτοιες ταχύτητες. Ναι. Εάν, ας πούμε, για παράδειγμα, κάνεις μία σύγκρουση με 20 με 40 χιλιόμετρα την ώρα, είναι σαν να ρίχνεις τον εαυτό σου από ένα τυχείο 1,5 μέτρου περίπου. Αυτές είναι οι ταχύτητες που αναπτύσσονται. Αν ανεβείς πάνω και αφήσεις το σώμα σου να πέσει κάτω, θα έχεις κάποιους μόλοπες. Από τα 40 μέχρι τα 60 είναι σαν να πηδάς από βατήρα περίπου 5 μέτρων. Σε πισίνα άδεια, όχι στο νερό. Αυτές είναι οι δυνάμεις, δεν τα λέω εγώ, τα λέει η φυσική. Ναι. Αυτά. Και από τα 80 και πάνω οι δυνάμεις που αναπτύσσονται είναι σαν να πηδάς από το ταβάνι την ταράτσα μιας 10όροφης πολυκατοικίας και να πέφτεις κάτω. Αυτό λέει η φυσική και αυτή είναι η καταπώνηση που θα δεχτεί το σώμα σου. Δεν ξέρω αν έχετε πέσει ποτέ με μηχανή. Εγώ έχω πέσει. Είχα μια Βέσπα μικρότερος. Όταν πέφτεις, αυτό που θυμάμαι εγώ ήταν ότι το κεφάλι μου κουνόταν αλεξέλεγκτο. Ναι. Και είναι πολύ λογικό γιατί είναι βαρύ και είναι πιασμένο σε ένα χαλαρό
μέρος με το σώμα. Δηλαδή το σώμα μπορεί να γίνει κουβάρι. Είναι μια άρθρωση ουσιαστικά. Αλλά ουσιαστικά είναι μια πολύ ευκίνητη άρθρωση ο αυχένας και χαλαρή. Και βλέπεις το κεφάλι σου πάει ανεξέλεγκτα πέρα εδώ. Αν δεν αρχίζει και χτυπά παντού. Δηλαδή πέφτεις εσύ, τάκ, χτυπά το κεφάλι σου κάτω. Είναι πολύ σοκαριστικό. Γι' αυτό πρέπει να είναι το κράνος εκεί πέρα που είναι να σε προστατέψει. Είναι μεγάλες οι συγκρούσεις. Και δεν υπάρχουν μόνο οι μικρής ταχύτητας συγκρούσεις. Αν είναι και επαναλαμβανόμενο, επειδή είπατε του μποξέρ το χτύπημα. Εδώ θέλω να πω και μια χθεσινή εμπειρία άσχετη με ένα πιτσιρικά, ο οποίος κάνει CrossFit ή κάτι τέτοιο. Όχι CrossFit, συγγνώμη. Πάλι. Kickbox μάλιστα. Κλίμα CrossFit. Μπουνιές κλωτσιές. Ήρθε το παιδί γιατί ήταν το κεφάλι του βαρύ μετά την προπόνηση. Εντάξει ρε φίλε, του λέω άλλαξε σπορ, γίνε ξυφομάχος. Γιατί έχει καταγραφεί ότι στους μποξέρ υπάρχει χρόνια εκφυλιστική νόσο στο εγκεφάλαιο. Μετά τα 40 έχουν νευροεκφύλιψη. Αυτοί οι άνθρωποι γίνονται ανοικοί. Δηλαδή είναι πολύ κρίμα να είσαι από τα 20 μέχρι τα 40 σου να παίζεις μπουνιές κλωτσιές στο κεφάλι σου για ένα υποτιθέμενο σπορ που δεν είναι σπορ για μένα. Και μετά από τα 40 να είσαι σαν να σε ξέρω ένας γέρος 70 χρονών με εκφυλισμένο εγκέφαλο. Αυτό είναι. Οι μικρές κακώσεις και αυτές προκαλούν. Ναι. Αν γίνονται επαναλαμβανόμενες, βέβαια σημαίνει ότι δεν είναι προστατευμένος ο εγκέφαλος. Στη σπονδυλική στήλη, ποια είναι η πιο μεγάλη βλάβη? Ο αυχένας είναι το πιο ευάλωτο μέρος, γιατί εκεί έχουμε νοτιαίο μυελό, κεντρικό μυελό. Η θωρακική μοίρα του νοτιαίου μυελού είναι λίγο πολύ καλά προστατευμένη με το θώρακα και τους σπονδύλους και ένα γερό κομμάτι. Ο αυχένας είναι πάρα πολύ ευάλωτος. Μπορεί να υπάρχει κάκωση, να μην το πάρεις χαμπάρι στον τόπο του ατυχήματος. Και η απόπειρα μετακίνησης με λάθος τρόπο, τραυματία, ο οποίος έχει πέσει κάτω, μπορεί να δημιουργήσει τεράστια ζημιά, να προκαλέσει ολική παράλυση από το λαιμό και κάτω, που σημαίνει χέρια-πόδια και αναπνευστικό. Λοιπόν, οπότε όταν δούμε ο τραυματίας κάτω, ας τον κάτω αν δεν ξέρεις. Ναι. Ή αν μπορείς και ξέρεις, βάλ' τον στην πλάγια θέση της ανάνυψης, αν ξέρεις, αν είσαι εκπαιδευμένος. Αλλά αν δεν ξέρεις, δεν αγγίζεις. Αυτό παίρνω, αρπάζω και τσουβαλιάζω στην καρότσα για να κάνω γρήγορα, μπορεί να δολοφονήσεις κάποιον ή να του κάνεις μια τεράστια ζημιά στο νοτιό μυελό, τον αφήσεις παράλληλα. Έχουν καταγραφεί περιστατικά τέτοια. Άρα έτσι όπως μας τα λέτε, και ένα ελαφρύ ακόμα ατύχημα μπορεί να προκαλέσει κάποιο πρόβλημα στο μέλλον, όπως ας πούμε για παράδειγμα άνοια, όπως μας είπατε πριν με τη γροθιά του μποξέρ, είναι επαναλαμβανόμενο. Ναι, αν είναι επαναλαμβανόμενα και συστηματικά, ναι. Δηλαδή να χτυπάς το κεφάλι στον τοίχο, ας πούμε, όλη τη ζωή. Παρ' όλα αυτά όμως αποκλείεται ένα ελαφρύ τροχαίο να προκαλέσει, να γίνει αιτία του κακού? Όχι, δεν αποκλείεται. Σας είπα και πριν ότι με 2,5 χιλιόμετρα είμαστε φτιαγμένοι να πηγαίνουμε. Έτσι, και υπάρχει και ο κανόνας στο τροχαίο εκεί, αυτό που πρέπει να θυμάται ο καθένας, είναι ο κανόνας των 3 δευτερολέπτων. Ο εγκέφαλος είναι φτιαγμένος με τέτοιο τρόπο. Όταν είμαστε λοιπόν σε υπάρχει το γνώριμο ερέθισμα καθημερινά, η συνήθεια, που καταγράφει ο εγκέφαλός μας αυτό που συμβαίνει γύρω μας καθημερινά, το λογικό. Δηλαδή κυκλοφορούμε στο δρόμο, δεν περιμένουμε ότι κάποιο παιδάκι θα πεταχτεί μπροστά μας, πηγαίνουμε στη δουλειά μας, πολύ ωραία. Αυτό είναι το γνώριμο περιβάλλον. Η έκπληξη, το μη αναμενόμενο ερέθισμα, εάν το δούμε μπροστά μας, χρειάζεται 1 δευτερόλεπτο για να καταγραφεί από τον εγκέφαλό μας. Χρειάζεται άλλο 1 δευτερόλεπτο ο εγκέφαλος να δώσει εντολή για δράση, 2 δευτερόλεπτα, και 1 τρίτο δευτερόλεπτο για να ενεργήσει το σώμα, δηλαδή να πάρει το πόδι, να κινητοποιηθούν οι μυς και οι σύνδεσμοι στο πόδι για να πατήσουμε το φρένο. 3 δευτερόλεπτα για να πατήσουμε το φρένο. Από εκεί και μετά,
είναι και θέμα του οχήματος, έτσι δεν είναι? Δεν να δουλέψουν τα υδραυλικά του, η κατάσταση των τροχών, του οδοστρώματος. Βάλε μερικά ακόμα κλάσματα ή δευτερόλεπτα. Εάν ένα αυτοκίνητο πηγαίνει με 40 χιλιόμετρα την ώρα, πόση απόσταση έχει κάνει σε αυτά τα δευτερόλεπτα? 13 με 15 μέτρα. Καταλαβαίνεις τη λογική. Ναι. Είσαι σίγουρος ότι θα κουτουλήσεις. Γι' αυτό και σοφά πλέον οι πολιτισμένες χώρες, και σε εμάς νομοθετήθηκε πλέον από πρώτου, είναι τα 30 χιλιόμετρα την ώρα μέσα στον αστικό ιστό, και είναι μια ταχύτητα η οποία ναι, δεν προστατεύει 100%, αλλά μειώνει εκθετικά, έχει καταγραφεί αυτό από επιστήμονες, δεν είναι ότι μια μέρα ξύπνησε η πολιτεία και λέει αρλούμπες. Σωστά. Έχει καταγραφεί στατιστικά ότι μειώνει κατά 40 με 60% τα συμβάντα τροχιά στο δρόμο και τα θανατηφόρα. Η ταχύτητα των 30 χιλιόμετρων. Σε όλο τον αστικό ιστό. Μάλιστα. Έχετε περάσει και από τη Γερμανία, την κολονία. Ναι. Μας αναφέρατε πριν για κάποιες τεχνολογίες με εμφύτευση, ουσιαστικά νευροδιέργερση, που γίνεται πλέον στις μέρες μας. Είναι κάποιες από αυτές τις τεχνικές της κολονίας που χρησιμοποιείτε και εσείς ο ίδιος? Ναι, αυτό είναι άλλο σιγά κομμάτι. σιγά δηλαδή το κομμάτι της νευροχειρουργικής στην Ελλάδα από το εξωτερικό? Η λειτουργική, εγώ στη Γερμανία εκπαιδεύτηκα στη λειτουργική το 2006, δηλαδή πριν έχουν περάσει 20 χρόνια από τότε. Αυτή ήταν μια εξειδικευμένη κλινική, ήταν κέντρο αναφοράς και στην περιοχή εκεί και στη Γερμανία για τη θεραπεία της νόσου του Πάρκινσον, του τρόμου, των διαφόρων άλλων λειτουργικών διαταραχών, και το κομμάτι του χρόνιου πόνου. Εδώ αυτές οι πολύ advanced τεχνικές βεβαίως και γίνονται στην Ελλάδα πλέον, ή της λειτουργικής νευροχειρουργικής, αλλά σε καλά οργανωμένα τριτοβάθμια νοσοκομεία. Στα Χανιά εγώ εξασκώ τουλάχιστον το άλλο κομμάτι της αντιμετώπισης του χρονίου πόνου και της σπαστικότητας κάποιες φορές, που είναι και αυτές κάποιες παθήσεις που υπάρχουν λύσεις και για αυτές, ειδικά στο χρόνιο πόνο της σπονδυλικής στήλης. Δεν είναι αυτό που λέμε για χόρταση, είναι μεθόδοι οι οποίες πρέπει να έχεις κάνει πολύ καλά το selection, δηλαδή την επιλογή του ασθενούς. Δεν είναι για όλους, και αν δεν κάνεις σωστά την επιλογή σου, δεν θα έχεις αποτέλεσμα, και μετά καταστρέφεις και τη μέθοδο στα μάτια των ασθενών, έτσι δεν είναι? Δεν είναι τα σφαζόλα και τα μαχαιρών. Πόσο συχνά σώζεται ένας από κόμμα τελικά? Μας είπατε πριν ότι έχουν αλλάξει τα δεδομένα και πλέον μπορεί ένας ασθενής σε κόμμα να ξυπνήσει και μετά από καιρό. Πολλοί δεν έχουν αλλάξει στους κομματώδεις. Δηλαδή ο κομματώδης που θα μείνει σε κομματώδη κατάσταση για περίπου 9 με 10 εβδομάδες, αυτός σε ένα ποσοστό 40% θα έχει μόνιμες βλάβες, δεν πρόκειται να πάει καλά. Και μετά φεύγουν από άλλες αιτίες, δηλαδή από λοιμώξεις, εμβολές, τέτοια πράγματα. Γιατί θυμάμαι μια φράση του, ένας από τους πατέρες της νευροχειρουργικής, του Walter Dandy, είχε πει ότι εάν πυροβολήσεις έναν άνθρωπο στον εγκέφαλο, είναι σαν να τον πυροβολείς σε κάθε σύστημα ξεχωριστά. Στα πνευμόνια του, στην καρδιά του, στα νεφρά του, στο πάγκρεας, οπότε βλάβες θα γίνουν ακόμα και σε όλα αυτά τα... Και όντως έτσι είναι. Ένα περίπου 50% από ασθενείς με βαριές κρανιοεγκεφαλικές βλάβες που μένουν στην εντατική εμφανίζουν ισχαιμικές βλάβες στο μυοκάρδιο. Δεν σημαίνει ότι θα πάθουν όλοι έμφραγμα, αλλά αποτυπώνονται βλάβες εκεί. Ένα περίπου 10 με 18% κάνει νεφρικές βλάβες και πολλά άλλα. Ναι μεν η λειτουργική νευροχειρουργική έχει και αυτή υποσχόμενα πώς να σου πω, αποτελέσματα βασικά σε μοντέλα αρχικά, ποντίκια, κουνέλια, ακόμα και πρωτεύοντα, δηλαδή, όπως είναι η πίθηκη, που με τεχνητό κόμμα τους προκαλούν βλάβες τεχνητές,
Και έχουν γίνει μελέτες οι οποίες δείχνουν ότι υπάρχουν κάποια αποτελέσματα με εμφυτεύματα, με εμφυτεύσεις όχι βλαστοκυτάρων, αυτό είναι ένα μεγάλο παραμύθι, αλλά εγκεφαλικού ιστού πλέον, ο οποίος μπορεί και να αναπτυχθεί, να καλλιεργηθούν κάποια πράγματα. Και η τεχνητή νοημοσύνη πλέον έχει δυνατότητα να προβλέπει, να διαβάζει μοντέλα και να προβλέπει τι μπορεί να συμβεί και πού μπορείς να παρέμβεις. Οπότε μας κάνει ακόμα πιο εύκολη τη δουλειά στο να παρέμβουμε. Η τεχνολογία αναπτύσσεται ραγδαία. Ευτυχώς, τα παιδιά μας, δηλαδή εμάς, θα ζήσουν πράγματα που εμείς μπορεί και να μην τα φανταζόμαστε. Και αυτό είναι καλό. Και της παράτασης του ενήλικου βίου, έτσι. Ναι, σωστά. Και της παράτασης πλέον. Μιλήσαμε λοιπόν για όλα αυτά που κάνει η επιστήμη, όλα αυτά που κάνετε εσείς σαν επιστήμονες με το μυαλό σας εκείνη τη στιγμή που πρέπει να κρίνει την κατάσταση και τα χέρια σας που πράττουν το καλύτερο δυνατό. Θέλω να μας πείτε όμως για την πρόληψη, που είναι το πρώτιστο και φαντάζομαι συμφωνείτε ότι η πρόληψη είναι το νούμερο 1, γιατί το έχετε αποδείξει και με τα τόσα χρόνια δράσεις που κάνετε. Ακριβώς. Σε σχολεία, Ναι, είναι και αυτό καταγεγραμμένο, δεν φέρνουμε, πώς το λένε, κάτι καινούριο. Υπάρχουν... Όποιες χώρες επένδυσαν σε αυτό, κέρδισαν τρομακτικές μειώσεις στα τροχαία, σχεδόν μηδενισμού στα θανατηφόρα. Η Σουηδία, για παράδειγμα, έχει το zero death στόχο. Ναι. Το Ελσίνκι κατάφερε και κατέγραψε πέρυσι μηδενικά θανατηφόρα την περσινή χρονιά. Η Σκανδιναβία είναι αρκετά μπροστά σε αυτά και αυτές που λέω εγώ τις ονομάζω πολιτισμένες χώρες. Αλλά δεν έχει να κάνει, γιατί χώρες οι οποίες επενδύουν σε αυτό σιγά σιγά και στον τρίτο κόσμο που λέμε, βλέπουν αποτελέσματα. Και πλέον βλέπουμε και εμείς, και αυτό είναι καλό. Δηλαδή, στα Χανιά, για να πούμε τα δικά μας, είδαμε μια καταστολή. Το ζήσαμε. Αφορμή μια κακιά, ένα πολύ κακό περιστατικό. Δεν έχει σημασία και δεν το εξετάζω τώρα ποια ήταν η αφορμή. Αλλά η αλήθεια είναι ότι έγινε ένα κομμάτι. Μείωσε πάρα πολύ τα θανατηφόρα στα Χανιά. Τα τροχαία συμβάντα αυτά καθ' αυτά δεν μειωθήκανε και πολύ. Αλλά μειωθήκανε πραγματικά τα θανατηφόρα και οι τραυματισμοί. Αρκετά, έχουμε πολύ μεγάλη πτώση των ποσοστών. Ελπίζω να διατηρηθεί, γιατί αυτό για να διατηρηθεί πρέπει να υπάρχουν οργανωμένες κοινωνίες και οργανωμένες δράσεις και οργανωμένες, οι οποίες δεν μπορεί να είναι αποσπασματικές, ούτε μπορεί να είναι πάω εγώ, ας πούμε, ο Κρασουδάκης σε ένα σχολείο και μιλάω σήμερα και δεν ξαναπάω. Και το κάνω πάνω από 20 χρόνια αυτό. Πηγαίνω στα σχολεία, μιλάω στα παιδιά, τους λέω ποιες είναι οι αιτίες των τροχαίων, τους εξηγώ ποιες είναι οι συνέπειες. Τα παιδιά ρουφάνε, είναι σφουγγάρια, μαθαίνουν, κάνουμε δράσεις, αλλά δεν φτάνει. Αυτό είναι ένα απόσπασμα. Χρειάζεται μια πολύ οργανωμένη κοινωνία να τα βάλει κάτω, να τα μετρήσει, να μετράει, να ξέρει και τι περιμένει, να βάζει τους στόχους και να λέει. Μπήκε στην Ελλάδα ένας στόχος που ήταν η μείωση κατά 50% την δεκαετία που πέρασε. Το κατάφερε. Όταν ξεκινούσαμε εμείς τη δουλειά μας, η Ελλάδα κατέγραφε 2 με 2.500 νεκρούς ετησίως. Έτσι, ένα τρομερό νούμερο. Τρομερό. Πλέον έχουμε πέσει στους 500 με 600 κάθε χρόνο πανελλαδικά. Τρομερό νούμερο. Τρομερό, γιατί είναι 500-600, αλλά είναι ο καθένας ένας ξεχωριστός άνθρωπος. Ένας. Δεν είναι νούμερο για στατιστική, είναι ο Γιώργος, είναι ο Μανώλης, είναι ο Νίκος, είναι η Λέλα, είναι η Μαρία. Όλοι αυτοί, και πολλές φορές μοιράζω και στα παιδιά φωτογραφίες αυτών των παιδιών, γιατί δυστυχώς τα περισσότερα από αυτά είναι νέα άτομα. Και όχι γιατί έτσι νομίζω ότι τιμώ και τη μνήμη τους, αλλά και για να καταλαβαίνουν τα παιδιά και όλοι οι άνθρωποι ότι όλοι αυτοί και οι βαριά τραυματίες δεν είναι νούμερα στατιστικά, αλλά είναι πραγματικά πρόσωπα που έχουν φίλους, συγγενείς, κοπέλες, αγόρια,
ανθρώπους που τους περιμένανε. Κάθε φορά όταν μπαίνεις στο δρόμο, αυτό που πρέπει να σκέφτεσαι πρώτο είναι ότι κάποιος με περιμένει εκεί που θα πάω. Και μπορεί να μην σε περιμένει κανείς, αλλά είναι πίσω σε αυτοί που σε περιμένουν. Αυτοί που περιμένουν να γυρίσεις. Έτσι είναι. Έτσι είναι και νομίζω χαρακτηριστικά έχετε πει, θα μου επιτρέψετε να το διαβάσω από μέσα, ότι τα τροχαία δεν είναι απλά αριθμοί, όπως μας λέγει σήμερα, είναι παιδικά όνειρα που συθλίβονται σε χιλιοστά δευτερολέπτου. Έτσι. Αυτό ακριβώς ζούμε τώρα με το Move It Now εδώ στα Χανιά, μια δράση που είσαστε εσείς μπροστά και ακολουθούν φορείς, σχολεία. Πείτε μας λίγο, μπορούμε κάτι τέτοιο να το κάνουμε σε κάθε γειτονιά της Ελλάδας, σε κάθε γειτονιά του κόσμου? Μιλώντας για την Ελλάδα, επειδή η Ελλάδα είναι αυτή που έχει θεωρητικά το μεγαλύτερο πρόβλημα, εξετάζοντας το εμείς από την πλευρά μας. Ναι, για να λέμε τα του Καίσαρο στο Καίσαρι, δεν είμαι εγώ μπροστά. Είναι μια έμπνευση της κυρίας Άννας Νεμπαυλάκη, που είναι εκπαιδευτικός και είναι ειδική σύμβουλος εκπαίδευσης του Δήμου Χανίων. Είναι μια ιδέα που είχε να υπάρχει μια οργανωμένη προσέγγιση του ζητήματος κυκλοφορώ με ασφάλεια από όλες τις πλευρές, από όλη την γκάμα. Το σκέφτηκε, το οργάνωσε, κάνει τις προσκλήσεις προς τους φορείς, το αγκάλιασε ο Δήμος Χανίων και επιτέλους το υλοποίησε από φέτος. Είναι μια δράση στην οποία συμμετέχουν πάρα πολλοί φορείς που εμπλέκονται σε αυτό που λέμε κυκλοφορώ. Κυκλοφορία. Άλλος περπατάει, άλλος τρέχει, ενώ υπάρχουν δρομείς, υπάρχουν πεζοί, υπάρχουν ποδηλάτες. Πρέπει όλοι να έχουν την παιδεία. Ναι, όλοι αυτοί έχουν κάτι να πούν στα παιδιά, γιατί έχουν την εμπειρία. Είμαστε εμείς οι γιατροί με πρόεδρος της Ιατρικής Εταιρείας Χανίων. Έχω την εμπειρία να πω και σαν νευροχειρουργός στο νοσοκομείο. Οι παιδίατροι μας έχουν την εμπειρία να πούν και αυτοί κάτι ή τη δυνατότητα να προσεγγίσουν τα παιδιά. Συμμετέχουν γυμνάσια και νηπιαγωγεία και δημοτικά της πόλης. Είναι ένας αριθμός 24-25 σχολείων, μπορεί να είναι και παραπάνω τώρα που μιλάμε, γιατί παίρνουν ερέθισμα και άλλα σχολεία και λένε θέλω κι εγώ, θέλω κι εγώ. Είναι κάτι πολύ ωραίο που γίνεται στα Χανιά και είναι οι ορειβάτες, είναι οι ποδηλάτες, είναι η τροχαία, είναι οι πυροσβεστικοί. Όλοι αυτοί συνεργαζόμαστε. Μπορεί να πάμε και κατά ομάδες. Πως για παράδειγμα έγινε μια πολύ ωραία ιστορία με εμάς τους γιατρούς στην πυροσβεστική και την τροχαία στο 4ο γυμνάσιο, στον Κουμπέ, όπου κάναμε εικονικό δυστύχημα, κάναμε εικονικό απεγκλωβισμό και εικονικό ΤΕΠ. Εκεί φτιάξαμε ένα τμήμα επιγόντων, γιατροί είδανε τα παιδιά πώς πρέπει να χειριζόμαστε τον πολυτραυματία. Νομίζω κάτι που θα τους μείνει. Αυτά όμως όλα δεν μπορούν να μένουν, σας είπα και πριν, στις αποσπασματικές πρωτοβουλίες κάποιων φωτισμένων ανθρώπων ή φωτισμένων δήμων ή φωτισμένων και ορεξάτων συλλογικοτήτων. Θα πρέπει να είναι ένας θεσμός μόνιμος, έτσι, δηλαδή το περίφημο μάθημα της οδικής ασφάλειας στην εκπαίδευση, ήμουν ανιός και γέρασα. Ναι. Έτσι, ακόμα δεν έχει. Δεν έχει γίνει, δυστυχώς. Δεν έχει γίνει και δεν καταλαβαίνω τι εμποδίζει την πολιτεία να το κάνει. Πραγματικά δεν καταλαβαίνω. Έχουν υποθεί, έχουν χιλιοϊπωθεί. Τα λέμε, τα ξαναλέμε. Δεν καταλαβαίνω. Στο νοσοκομείο είχαμε κάνει το 2009 μία δράση, μίας εβδομάδας, που φέρναμε τα σχολιά στο νοσοκομείο. Εμείς κάναμε τις παρουσιάσεις μας, η τροχαία έκανε τη δουλειά της, τις παρουσιάσεις εκεί και μετά ταξιδεύαμε ομάδες παιδιών στο νοσοκομείο, ειδικά στην ορθοπαιδική, όπου είναι νέα παιδιά χτυπημένα και μιλούσαν απευθείας τις εμπειρίες. Ακόμα και τώρα, μετά από περίπου 20 χρόνια, συναντώ κόσμο στο δρόμο και μου λέει, ξέρετε, ήμασταν εκείνη τη φορά εκεί και μας έγινε το μάθημα. Ναι. Αλλά γιατί να μην γίνεται στο σχολείο το μάθημα καθημερινά και οργανωμένα, κάθε χρόνο, σε όλες τις τάξεις, όπως ξέρουν οι εκπαιδευτικοί να το κάνουν, γιατί στα μικρά παιδιά
Οι εκπαιδευτικοί πρέπει να το κάνουν, δεν είμαστε εμείς σωστοί. Δεν είναι παιδαγωγικά σωστό να το κάνουμε εμείς. Αλλά στα λύκεια και εμείς μπορούμε να μπούμε οργανωμένα. Δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε τον τροχό. Στις ξένες χώρες γίνεται αυτό κατά σύστημα. Μαθαίνουν να κυκλοφορούν, να οδηγούν. Δεν καταλαβαίνω γιατί το κάνουν. Είναι το νούμερο ένα λάθος που κάνει ο Έλληνας οδηγός το να μην έχει παιδεία για να οδηγήσει? Ναι, είναι. Και ποια είναι αν μπορούσαμε να πούμε ότι δεν τρία είναι ήταν το νούμερο τα ένα, γιατί οι παράγοντες είναι εξίσου. Δεν μπορούμε, όταν λέμε ότι είναι θέμα παιδείας μόνο, είναι σαν να σπρώχνουμε... Ναι, θέμα παιδείας μόνο δεν είναι, σίγουρα. Ναι, είναι σαν να σπρώχνουμε το αίτιο σε μία μεριά και να κλείνουμε τα μάτια στα άλλα. Ναι, σίγουρα είναι γιατί πολύ το παραγωγικό. λέω? Γιατί ο άνθρωπος θα κάνει το λάθος, τελεία και παύλα. Είναι αδύνατον να μην κάνεις λάθος στην κυκλοφορία. Αδύνατον. Και εκεί οφείλει η πολιτεία, είναι η υποχρέωσή της, να σου κάνει αυτό που λέμε το συγχωρητικό δρόμο. Ο συγχωρητικός δρόμος είναι αυτός που θα μειώσει στο ελάχιστο τις συνέπειες του λάθους. Και πρέπει να είναι άψογος ο συγχωρητικός δρόμος. Δεν νοείται να βλέπουμε αυτό το χάλι που βλέπουμε στους επαρχιακούς δρόμους των Χανίων και της Κρήτης. Αν και έχω δει στο Ρέθυμνο ήταν λίγο καλύτερα τα πράγματα. Εδώ είναι. Στα Χανιά είναι λίγο, ντρέπομαι το λέω, αλλά είναι αρκετά χάλια το δίκτυο. Άρα... Το επαρχιακό, που στο επαρχιακό δίκτυο είναι τα περισσότερα θανατηφόρα, έτσι. Ναι. Δεν είναι στο ΒΟΑΚ. ΒΟΑΚ 30%. Αστικό, ιστό και επαρχιακό δίκτυο είναι το 65% των θανατηφόρων εκεί πέρα. Γέροι πέφτουν από γκρεμούς. Ναι. Χαλασμένα αυτοκίνητα. Αυτοκίνητα κακοσυντηρημένα. Είναι συνέπειες πολλών πραγμάτων. Περάσαμε μια βαριά οικονομική κρίση το 2012 και ακόμα την περνάμε. Δηλαδή δεν είναι ότι έχουμε βγει από όλη αυτή την ιστορία. Αυτό άφησε συνέπειες πολλές που δεν είναι ορατές με γυμνό οφθαλμό. Είναι αυτοκίνητα παλιά, κακοσυντηρημένα, τα οποία δεν είναι σε θέση οι άνθρωποι οι φτωχοποιημένοι να επιδιορθώσουν ή να πάρουν καινούρια. Είναι δρόμοι επίσης, γιατί υπάρχουν περιορισμένοι πόροι ή διατίθεται αλλού με άλλες προτεραιότητες και δεν συντηρούνται οι δρόμοι, τα οδοστρώματα τόσο καλά όσο θα έπρεπε να είναι. Είναι πολλά πράγματα μαζί. Είναι άνθρωποι οι οποίοι υπό το βάρος ψυχικών συνεπειών, ήρθε και ο COVID μετά και ήρθε και έριξε άλλη μια στην κεφαλή του κόσμου ψυχολογικές συνέπειες, αναπτυχθήκανε καινούριες υπηρεσίες. Delivery. Έτσι έχει μπει στη ζωή μας με τόσο μεγάλο βαθμό, ακόμα και για ένα καφέ δηλαδή, που είναι, αν το καλοσκεφτεί κανείς, είναι τραγικό. Γιατί καφέ μπορεί να πας στα 5 βήματα από το σπίτι σου να πάρεις, έτσι όπως έχουν η οικονομία του καφέ, έτσι όπως έχει αναπτυχθεί. Αλλά άνθρωποι, ντιλιβεράδες που τρέχουν συνεχώς και αδιαλείπτως με μηχανάκια από εδώ και από εκεί για να κουβαλήσουν πράγματα, να σου τα φέρουν στο σπίτι με τη βροχή, με κακοκαιρίες. Πιέζονται και αυτά τα παιδιά, πιέζονται από το χρόνο, πιέζονται από τα αφεντικά τους, πιέζονται από εμάς τους πελάτες που μπορεί να γράψουμε μια κακή κριτική. Σωστά. Καταλαβαίνεις. Πολλά παιδιά από αυτά δεν έχουν και την εκπαίδευση, την κουλτούρα. Αυτό που λέγαμε παιδεία, ναι, μπορεί να λείπει και αυτό ακόμα. Κάνουν κακά σύνολα, έχουν πολύ μεγάλα ποσοστά τραυματιών τα παιδιά του delivery. Πρέπει λοιπόν πρώτα απ' όλα η κοινωνία να δράσει και μετά ο καθένας ατομικά, να δείξει το σωστό δρόμο. Έτσι, η κοινωνία, η οργανωμένη κοινωνία, και ξεκινάμε τις κορυφές και όλοι οι υπόλοιποι σκάλες, η αυτοδιοίκηση, να κάνει οργανωμένα ό,τι κάνει και στον καλύτερο βαθμό. Και υπάρχουν παραδείγματα που μπορεί να ωφεληθεί κανείς ακόμα και εκπαιδευτικά. Και δεν το λέω για να προσβάλλω κανένα, αλλά αν μπεις στο ιστολόγιο της Αυστραλιανής υπηρεσίας για την κυκλοφορία, οι άνθρωποι είναι ένα υπόδειγμα της καλής οργάνωσης
από πάνω όλο αυτού του πράγματος. Με επιστημονικό τρόπο προσεγγίζουν το θέμα κυκλοφορίας οδικής ασφάλειας από παντού, από όλες τις παραμέτρους. Και τι κάνουνε? Το δίνουν και στους άλλους, γιατί στο site τους έχουν αναρτημένα σε PDF τα πάντα, δωρεάν, για να τα πάρει όποιος θέλει και να τα χρησιμοποιήσει. Έχουν ακόμα και τι είδους άσφαλτο θα χρησιμοποιήσεις, έτσι, τι φύ 15-25, δεν ξέρω και εγώ τι, πώς τα λένε, σωλήνα θα βάλεις, σε τι ύψος πρέπει να είναι βαλμένα τα προστατευτικά κολονάκια και τι υλικό θα χρησιμοποιήσεις. Σου λέω κάποια παραδείγματα. Κάτι αυτονόητο που εμείς το βλέπουμε τελείως... Ναι, δηλαδή, εντάξει, κάνει μια μελέτη ο τάδε τυχάρπαστος, ας πούμε. Ναι. Έτσι. Εγώ είμαι μηχανικός, λέγε, ξέρω. Όχι ρε φίλε, δεν ξέρεις. Άμα έφτιαχνες σπίτια, δεν ξέρεις να φτιάξεις δρόμο. Σωστά. Δεν ξέρεις. Τι να κάνουμε, δεν ξέρεις να φτιάξεις γέφυρα. Εδώ τα έχουμε μπερδέψει. Και επιπλέον δεν έχουμε μάθει, είναι αυτό που λέω, δεν έχουμε συνηθίσει να μαζεύουμε στοιχεία και να τα επεξεργαζόμαστε. Θα σου πω ένα παράδειγμα, ότι καταγράφουν το δυστύχημα, το συμβάν, το καταγράφουν 3 ή 4 διαφορετικές υπηρεσίες. Έτσι δεν είναι? Mm-hmm. Η πυροσβεστική το καταγράφει, η αστυνομία το καταγράφει, εμείς το καταγράφουμε, ό,τι καταγράφει ο καθένας. Δεν υπάρχει ένας κοινός τόπος, ούτε τρόπος καταγραφής, ούτε ένα κοινό μέρος που να πηγαίνουν αυτά τα στοιχεία, να μπορούν από εκεί να αναλυθούν από ειδικούς όμως, όχι από το πολιτικό ή από τον αυτοδιοικητικό που ήταν στην άλλη του ζωή ήταν κουρέας ή δεν ξέρω τι, να αναλύσει στοιχεία δυστυχημάτων και να βγάλει οδηγίες ή να πει θα φτιάξω αυτό το πράγμα. Πρέπει να γίνει μια συνολική, συλλογική, ολιστική, επιστημονική προσέγγιση αυτού του πράγματος που λέγεται κυκλοφορία και από εκεί να βγουν τα συμπεράσματα. Έστω ας πάρουμε ένα ξένο σύστημα, το υιοθετήσουμε στην αρχή. Ναι. Ας μπούμε όλοι να πάμε οι δικοί μας, οι αυτοί που δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε τον τροχό ξανά, μπορούμε να και μάλιστα τον εξελίξουμε. Εκείνο που ονειρεύομαι κιόλας και μια ιδέα που την είχα από παλιά και τη λέω και δημόσια και αν μπορεί κανείς να το κάνει, δεν με νοιάζει, μια κοινή εφαρμογή, ας πούμε. Λέω ένα παράδειγμα, αν γίνεται, να έχουν όλοι οι first responders που λέμε, δηλαδή αυτοί που ανταποκρίνονται πρώτοι στο τροχαίο, που είναι το ασθενοφόρα, η πυροσβεστική και η τροχαία. Αυτή είναι η first responder. Να έχουν μια κοινή εφαρμογή, ένα application, το οποίο να το χρησιμοποιούν και οι τρεις το ίδιο, να καταγράφουν εκεί τα στοιχεία, δηλαδή τον τόπο με γεωγραφικά δεδομένα, το είδος, επαρχιακός δρόμος, πεζός, παιδί, οδηγός, συνοδηγός. Αυτά γίνονται εύκολα πια με την τεχνολογία και τα tablet και τα smartphones. Και όλα αυτά τα στοιχεία να πηγαίνουν και σε ένα κοινό αποθετήριο, σε ένα σύννεφο ηλεκτρονικό, σε ένα cloud που να είναι εκεί, προσβάσιμα από τους επιστήμονες που θέλουν να τα μελετήσουν. Εκεί μπορείς να δεις, ας πούμε, ότι έχεις μια διασταύρωση που εκεί γίνονται συνέχεια παρασύρσεις πεζών. Υπάρχει αυτό το στοιχείο, μπορεί να το πει η τροχαία, αλλά μπορεί να μην το πει η πυροσβεστική, μπορεί να μην το ξέρω εγώ, μπορεί να μην το ξέρει ο Δήμος. Αλλά από εκεί μπορεί κανείς να το δει και να πάει εκεί να κάνει μια παρέμβαση, να διορθώσει το μέρος. Κατάλαβες τι θέλω να πω? Ναι, η δύναμη της πληροφορίας ουσιαστικά. Είναι στοιχεία, τα βάζεις ακόμα και σε ένα machine learning πλέον και σου δίνει μια οδηγία πια, πήγαινε και κάνε αυτό. Σωστά. Ναι. Ας το φτιάξει κάποιος. Έχουμε το Πολυτεχνείο εδώ, έχουμε τους Σήμεια, έχουμε τα εργαλεία νομίζω. Ας πάνε τους πιτσιρικάδες να τους πούνε φτιάξτε αυτό το να ξεκινήσουμε από κάπου. Ναι. Να ξεκινήσουμε από κάπου για να γίνει καλύτερη η κοινωνία μας. Ναι. Μάλιστα. Ένα λιθαράκι. Ένα λιθαράκι ο καθένας μας, νομίζω μπορούμε να χτίσουμε ολοκληρικουμένοι. Όλοι μπορούμε. Έτσι ακριβώς. Να ρωτήσω τώρα κάτι που θέλω ώρα να σας το ρωτήσω.
Υπάρχει κάποια συμβουλή που θα δίνατε στους Έλληνες οδηγούς, είτε με αυτοκίνητο είτε με μηχανή, και υπάρχει κάποιο λάθος το οποίο είναι μύθος που κάνουν, ας πούμε, για παράδειγμα, όταν κάποιος διαπλακεί σε τροχαίο, να πει ότι είμαι ok, νιώθω καλά. Υπάρχουν περιπτώσεις που δεν είναι έτσι? Υπάρχουν περιπτώσεις. Θα σας πω κάτι που αφορά τη δική μου ειδικότητα, που είναι το λεγόμενο επισκληρίδιο αιμάτωμα, που είναι το αίμα που μαζεύεται κάτω από το κόκαλο όταν το κόκαλο σπάσει στο κρανίο, γιατί ματώνει και το κόκαλο και κόβονται και κάποια αγγεία. Είναι μεταξύ εγκεφάλου και οστού. Στο επισκληρίδιο αιμάτωμα, που είναι μια συνέπεια του κατάγματος του κρανίου, που είναι και αυτό συνέπεια του να μην φοράς κράνος στη μηχανή. Έτσι σπάει το κεφάλι. Ή να φοράς λάθος κράνος, να φοράς αυτές τις βλακίες που είναι πολύ που κυκλοφορούν, που είναι ποδηλατικά κράνη στην ουσία. Ναι. Δεν καλύπτουν τίποτα, γιατί με τις μηχανές πας με άλλες ταχύτητες. Το επισκληρίδιο λοιπόν αιμάτωμα έχει το εξής χαρακτηριστικό, που λέγεται το λεγόμενο lucid interval ή φωτεινό διάλειμμα. Και αυτό είναι επειδή με ρωτήσετε στην αρχή, είναι από τα σοκαριστικά συμβάντα της καριέρας μου, και μάλιστα πολύ νωρίς, από την εποχή που ήμουν ειδικευόμενος στο Ηράκλειο. Χτυπάει ο τραυματίας, χτυπάει το κεφάλι του, έχει κάταγμα και είναι καλά. Αρχικά βέβαια μπορεί να λιποθυμήσει, αλλά έρχεται μετά και είναι τελείως καλά. Έρχεται, τον βλέπεις και βλέπεις ένα άνθρωπο που είναι καλά. Και λες, οκ, τη γλίτωσε, και τον μπορεί να τον στείλει σπίτι του και σε 6 ώρες είναι πεθαμένος στο σπίτι. Έχουν πεθάνει νέα παιδιά, έτσι, στο σπίτι τους. Θυμάμαι και δεν το ξεχνώ ποτέ στη ζωή μου. Με πήρε τηλέφωνο, έκανα εφημερία στο Βενιζέλιο νοσοκομείο, που δούλεψα εκεί για λίγους μήνες, κάνοντας την νευρολογία υποτίθεται, αλλά παρίστανα και τον νευροχειρουργό τότε, ειδικευόμενος. Παίρνει τηλέφωνο ένας άνθρωπος και μου λέει ότι το παιδί μου χτύπησε χτες το βράδυ, πήγε στο Παδενή, τον στείλανε σπίτι, ήταν καλά, 17 χρονών. Αλλά εγώ, ρε γιατρέ, λέει, δεν τον βλέπω καλά, λέει, σήμερα. Και με πιάνει ίδρωσα. Του λέω, τι βλέπετε? Λέει, σαν να μην μου μιλάει καλά, λέει. Δηλαδή σαν να μην μπορεί να μιλήσει καλά. Και λέω, αυτό είναι γρήγορα εδώ, του κάνω. Και φέρνει το παιδί εμπέρδευε λίγο τη γλώσσα. Δεν έχει τίποτα άλλο. Είναι ένα παιδί περιπατητικό και προσπαθούσε να πει μια λέξη και λίγο δυσκολευόταν. Αυτό το σοβαρό πράγμα. Αξονικαία, τεράστιο αιμάτωμα, επισκληρίδιο, και φυσικά τον βάλαμε στο χειρουργείο. Αυτό παιδί, αν ο πατέρας του δεν είχε το νου του, ή αν κοιμόταν, Ναι. θα πέθαινε δεν σπίτι. θέλει πολύ να γίνει το κακό. Έτσι, θα πέθαινε σπίτι του. Αυτό είναι γι' αυτό είναι και ο λόγος που πρέπει να φοράς το κράνος σου με το που θα κάτσεις στη μηχανή. Με το να έχουν κάνει καλή δουλειά τα παιδιά της τροχέας στο κομμάτι του κράνους, και εδώ και παντού, έχουν μειωθεί εντυπωσιακά τα επισκληρίδια αιματώματα. Βλέπουμε. Έχω να δω επισκληρίδιο αιμάτωμα, θυμηθώ λίγο από τη θέση μου, εμείς σπάνια πια το βλέπουμε να γίνεται, γιατί δεν γίνεται κάταγμα, δεν γίνεται αυτό. Γίνονται όμως άλλες βλάβες, έτσι, μην καθόμαστε. Ακόμα και με κράνος υψηλής ταχύτητας κακώσεις προκαλούν σοβαρές βλάβες που δεν διορθώνονται. Το επισκληρίδιο έχει το καλό ότι το βγάζεις και γίνεται καλά ο άλλος, γιατί είναι εκτός εγκεφάλου. Απλά πρέπει να το βρεις. Πρέπει να το σκεφτείς, να το βρεις. Αλλά οι κακώσεις, δηλαδή οι πληγές, οι θλάσσεις, τα υποσκληρίδια αιματώματα, ακόμα και βλάβες που δεν απεικονίζονται αρχικά στην αξονική. Οι κομματώδεις ασθενείς δεν έχουν ορατές βλάβες και δεν ξυπνάνε. Οι βλάβες των κυτάρων, των νευραξώνων, χωρίζονται έτσι. Ο εγκέφαλος κουνιέται μέσα στο κρανίο, κάνει μια τεράστια κίνηση στριφογυριστή, έλξη μπροστά και πίσω με τις δυνάμεις αδράνειας, χτυπά στο εσωτερικό του κρανίου και πληγώνεται. Πριστεί μετά, κάνει είδημα. Πρίζεται, δεν χωράει. Το κεφάλι είναι ένα μικρό κουτί. Αυτό το
πολύτιμο πράγμα μέσα μας, να το προστατεύουμε όσο καλύτερα γίνεται. Και αυτό που είπα πριν, όταν φεύγεις να ξέρεις ότι κάποιος σε περιμένει, ακόμα και αν δεν είναι εκεί που θα πας κάποιος, εσύ να ξέρεις ότι αυτός σε περιμένει. Οδηγέ, ποτέ μην λες αυτό το δρόμο τον έχω κάνει 100 φορές, τι θα μου συμβεί. Και εσύ οδηγέ της μηχανής, ακόμα και για 10 μέτρα, φόρα το κράνος. Γιατί δεν ξέρεις τι είναι στην επόμενη γωνία. Δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο μετά από εσάς. Εγώ θα ήθελα να πω ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνατε σήμερα και για τις όμορφες λέξεις που υφάνθηκαν από την εμπειρία σας. Και ελπίζω, αυτό που μπορώ να πω είναι, ελπίζω ο καθένας να οδηγεί για ενσυναίσθηση πάνω απ' όλα για τον εαυτό του και μετά για τους γύρους του, ούτως ώστε να μπορέσουμε όλοι μαζί, λιθαράκι, να κάνουμε μια κοινωνία καλύτερη χωρίς τροχιά πια. Zero. Μπορούμε να υιοθετήσουμε αυτό το στόχο. Το στόχο των 0 θανατηφόρων. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Αυτό ήταν το Vital Talks και να θυμάστε να είστε η προτεραιότητα του εαυτού σας. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το σημερινό επεισόδιο του Vital Talks. Εγγραφείτε στο κανάλι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα επόμενα επεισόδια και τις νέες συζητήσεις μας. Αν σας άρεσε το περιεχόμενο, πατήστε like. Η υποστήριξή σας μας δίνει όθηση να συνεχίσουμε τη δημιουργία ποιοτικών συζητήσεων.